Ο Γιαννάκης ήταν πάρα πολύ καλό παιδί φέτος. Και η Χριστίνα, άριστη μαθήτρια. Να και η Δώρα, τι καλό παιδί και εκείνη. Τώρα όμως που είπα Δώρα, δεν είναι το ρολόι. Μα τα γένια μου, πέρασε η ώρα. Πρέπει να πηγαίνω. Γεια σου, Τούτουρ! Ερχόμαστε! Ελάτε! Προσέχετε εξωτικά μου. Κάθε δώρο είναι πολύτιμο. Εννοείται, Άγιε! Τα φορτώσαμε όλα τα δώρα. Ένα φορτίο έμεινε και τελειώσαμε. Μπράβο εξωτικά μου, κάντε γρήγορα. Μία δόση μαγείας. 2 δόσεις προσμονής. Λίγη αστερόσκονη. Και... Έτοιμα τα μαγικά καύσιμα μάστορα. Έτοιμα είναι, Άγιε. Είσαστε έτοιμοι να φύγετε. Θα φτάσετε πριν πείτε τη λέξη σκουλικομνημικότρυπα. Σκουλικό τι? Τέλος πάντων, σου έχω εμπιστοσύνη. Τι έγινε, μηχανοδηγέ? Είμαστε έτοιμοι? Δεν έχουμε πολύ χρόνο. Μην ανησυχείς, Άγιε. Έχω εγώ καθυστερήσει ποτέ? Ποτέ! Βασιζόμαστε πάνω σου! Άγιε, όλα έτοιμα. Άγιε! Τι έγινε, εξωτικά μου? Τα φορτώσαμε τα δώρα! Τέλεια! Φύγαμε! Καλά μου παιδιά! Το ταξίδι για την Καλαμάτα ξεκινάει! Την παραμονή της πρωτοχρονιάς, Τετάρτη 31 Δεκεμβρίου, στη 1 το μεσημέρι, σας περιμένουμε όλους στο κεντρικό σιδηροδρομικό σταθμό Καλαμάτας. Θα περάσουμε φανταστικά!